Λοιπόν, θέλω να βάλω τα widget, όπως ας πούμε, άμα μπω από εδώ, που είναι το κεντρικό λογισμικό ας πούμε της Samsung, δεν ξέρω πώς λέγεται, πατάω αυτό εδώ, πατάω προσθήκη και μου έχει για widget. Στα widget τώρα μου έχει διάφορα, το οποίο δεν μου το έχει μέσω του Go Launcher, ας πούμε το Weather, μου έχει το ClearMaster, μου έχει το Google κλασικό ρολόι, έχει διάφορα. Και έχει και από εφαρμογές που έχω κατεβάσει εγώ ίδιος, όπως είναι το Last Activity, αυτό εδώ το αριστερό. Έχει το Google Play, έχει διάφορα. Έτσι όπως είναι ας πούμε εδώ, θέλω να το βάλω, συγγνώμη, μάλλον άμα βάλω αυτό εδώ, αυτό μου το εμφανίζει τώρα κανονικά στο λογισμικό της Samsung. Εγώ αυτό όμως εδώ το πράγμα θέλω να εμφανίζεται και στο Go Launcher. Στο Go Launcher τώρα τι γίνεται, μου έχει αυτά εδώ, μου έχει αυτό εδώ το σαν widget. Άμα πατήσω widget για να προσθέσω, πατάω προσθήκη και widget, μου έχει μόνο του κινητού, μου έχει το Go Handbook, το Market, το Weather, το ClearMaster και μου έχει και τα υπόλοιπα τα οποία πρέπει να κατεβάσω, τα οποία δεν τα έχω εγώ, δεν τα θέλω, μου είναι άχρηστα. Και δεν μπορώ να βρω κάποιο widget το οποίο έχω βάλει εγώ από την εφαρμογή. Αυτό, άμα μπορεί κάποιος να βοηθήσει, καλό θα είναι. Ευχαριστώ.